almohada y llora en secreto mi alma enamorada. Tu amor vagabundo no me da respiro, porque sé que nunca, nunca serás mío. Y no me importa nada, porque no quiero nada. Y aprenderé cómo duele el alma con un adiós. Porque tengo el corazón valiente, voy a quererte, voy a quererte. Porque tengo el corazón valiente, prefiero amarte después perderte. Porque tengo el corazón valiente, voy a quererte, voy a quererte. Porque tengo el corazón valiente, prefiero amarte después perderte. Porque tengo el corazón valiente, voy a quererte, voy a quererte. Porque tengo el corazón valiente, prefiero amarte después perderte. Συγγνώμη, με συγχωρείτε μια στιγμή, συγγνώμη. Συγγνώμη βρε παιδιά, συγγνώμη. Αφήστε με να περάσω, αφήστε με. Συγγνώμη λέω. Συγγνώμη κύριε, αμάντια. Συγγνώμη, άργησα. Δεύτερο μάτς για σήμερα. Στην Πλεγωνία έχει 13 νίκες, εκ των οποίων οι 9 με νοκάουτ. Ήρθε από τον Τσάκο, η Γκριζέλτα, η Λένα. Καλώς ορίστε την. Στην κόκκινη γωνία με 10 αγώνες, 8 νίκες και 2 ήττες, η μαϊμού από την Πόκα, η Σαρίτα Μουνιό. Ήρθε. Προς πύργο ελέγχου, ζητάω άδεια για προσγείωση. Εδώ πύργος ελέγχου, προσγειωθείτε στο διάδρομο 4, over. Ελέγχτη. Πονάει το δεξί μου χέρι. Όχι, δεν πονάει. Και παράτα με, έχω αυτό που σου είπα. Είναι κάτι σαν σφάχτης αυτό που ένιωσα. Φοβάσαι. Φοβάμαι. Έχεις τα δίκια σου. Κοίτα τη φάτσα της Λέενας, είναι μπαμπούλας που τρώει παιδιά. Δεν τη φοβάμαι την τσακένα. Απλώς δεν μπορώ να χρησιμοποιήσω το Η δεξί χέρι. τσακένα να τσουβάλει πατάτες. Πρέπει να βρεις τρόπο να τη ζαλίσεις, να την μπερδέψεις, να τη χορέψεις. Θα τη χορέψω, αλλά αν με χτυπήσει με τα αριστερό, άλλη μονό μου. Το μόνο που πρέπει να σκέφτεσαι είναι τα χρήματα για το γάμο. Κατάλαβες, τίποτα άλλο. Έλα λοιπόν, πιάνει κουκλέ μου, πιάνει κουκλέ μου. Πονάει το χέρι μου, Κίκε. Δεν πειράζει, σκότωσέ την. Σήκωσε το χέρι, σήκωσε το! Λιώστη, μαϊμού, λιώστη. Μπορείς. Δεξί χτύπημα, δεξί! Το μάθαν ότι ήρθα. Ελπίζω πως όχι. Θα ήταν κρίμα. Θέλω να δω αντιδράσεις. Γεια σου, Χουάν. Η μάνα σου. Πολύ καλά. Σου στέλνει χαιρετίσματα όπως πάντα, γραβάτα. Όχι, ευχαριστώ. Να οδηγήσω. Σε ενοχλεί. Δεν είναι ότι με ενοχλεί, αλλά Υποφέρει, χλωμιάζει. Το βλέπω. σε 20 λεπτά αρχίζει η σύσκεψη. Θες να πας με το φορτηγάκι? Δεν θέλω να οδηγήσεις. Δεν μου αρέσει, σου λέω.
τίποτα, άντε! Προσέχεις, πρόσεχε μαϊμού. Πρόσεχε το κεφάλι, σήκωσε τα χέρια. Σήκω πάνω, μαϊμού. Έλα λοιπόν, δεν έγινε τίποτα. Πάμε, ωραία, πάμε, έλα. Καλώς. Δες μια φορά ακόμα το θέμα της σύσκεψης. Τα σάντουιτς, αγάπη μου, μην τα βάλεις την τελευταία στιγμή. Δεν σου έχουν μάθει πως πρέπει να βάζεις ένα υγρό πανί από πάνω, ώστε να μην ξεραθούν οι γωνίες. Τα αναψυκτικά να είναι light. Μάλιστα, light. κυρία. Έγινε. Ναι, έγινε, αλλά να γίνει. Την επόμενη εβδομάδα θα ταξιδεύει για την Ουρουγουάη. Α, υπέροχα. Ένα καφεδάκι θα μου φέρεις και ουίσκι. Καλημέρα. Καλημέρα, Μερσέντες. Η αίθουσα είναι έτοιμη? Ναι, Ριάρτε, όλα είναι έτοιμα. Επίτρεψέ μου. Για τον ξάδερφό μου μάθατε τίποτα? Ακόμα ταξιδεύει, από όσο κατάλαβα. Τυχερός. Ενώ τυχεροί που είναι μερικοί, κότερα, γυναίκες. Ενώ εμείς εδώ πέρα σκοτωνόμαστε στη δουλειά. Όμιλος και Σάδα, καλημέρα. Δώσ' της, έλα, δώσ' της. Όχι, μαϊμού, πρόσεχε. Δώσ' της από κάτω. Μαϊμού, σήκω πάνω, σήκω. 1, 2, 3, 4. Είσαι καλά, είσαι καλά. Πάμε. Ο Εριάρτε δεν παίζει έτσι στην τύχη. Κάποιος τον σιγοντάρει. Ο Εριάρτε παίζει μόνος του γιατί είναι ένας ηλίθιος. Στάσου. Έλα, πρόσεχε. Είναι όπως ακριβώς τα λέω, φιλαράκο. Το έλεγε ο πατέρας μου. Εδώ πρέπει να έχεις πάντα το νου σου, αλλιώς σε τρώνε λάχανο. Όχι, μαϊμού. Μαϊμού, σήκω πάνω. 1, 2, 3, 4, Μια χαρά είναι. 5. Είσαι καλά, πολύς? Πάμε. Δώσε, έλα, δώσε. Αχ, μαϊμού. Εσύ στη γωνία σου. 1, Σήκω. Σήκω πάνω. Σήκω. Σήκω. 3, 4, 5, 6. Βόηθα μας, Παναγία μου, βόηθα μας. Σήκω πάνω, Μαϊμού, σήκω πάνω. 9, 10. Νοκάου. Πρέπει να σηκώνεις τα χέρια, δεν ακούς που σου μιλάω. Σήκωσε τα χέρια σου. Σήκωσε τα χέρια σου. Είσαι ένας ηλίθιος. Το καράς, φίλε. Δεν σηκώνεις τα χέρια, δεν βάζεις δύναμη, δεν κάνεις αυτά που σου έμαθα. Πονούσε το χέρι μου και μου λες ότι επίτηδες την άφησα να με κερδίσει. Φοβήθηκες. Ποια φοβήθηκες? Εσύ φοβήθηκες. Τι συμβαίνει, παιδιά, γιατί φωνάζετε? Ο γιος σου με έχει ζαλίσει. Θα τον σκοτώσω αν συνεχίσεις. Δεν θα σκοτώσεις, Μαϊμού. Έλα, μαϊμού, σε παρακαλώ. Κοίτα τι έκανες τώρα. Τον χτύπησες άσχημα. Κοίκε, ζωή μου. Κοίκε, ζωή μου, τι σου έκανε? Έλα, αγάπη μου. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλώς ήρθες, Χουάν. Σου έφερα ένα δωράκι. Θα το πούμε Δεν μετά. έπρεπε να μπει στον κόπο. Όλα έτοιμα. Ναι, είναι όλοι στο γραφείο και περιμένουν για τη φωτογράφηση. Πάμε. Ωραία, πιστεύω ότι όλα είναι κανονισμένα. Ας υπογράψουμε. Καλημέρα.
Χουάν, τι έκπληξη. Ναι. Ταξίδεψα όλη τη νύχτα για να είμαι παρόν στη σύσκεψη. Πού είμαστε? Κλείνουμε τη συμφωνία του Ρετήρο Νόρτε. Τα οικόπεδα. Όχι, κάνεις λάθος. Δεν θα κλείσουμε καμιά συμφωνία. Κύριε, με συγχωρείτε για την αγένειά μου, όμως αυτή η συμφωνία θα αναβληθεί προς το παρόν. Μερσέντε, σε παρακαλώ. Περάστε από εδώ, κύριε, παρακαλώ. Όχι, μια στιγμή. Τι θα πω στον Κριστιάνη? Να πει στον Κριστιάνη ότι δεν σκέφτομαι να πληρώσω 10 τσακιστή για το οικόπεδό του. Θα του το πω. Καλημέρα. Παρακαλώ. Έτσι έπρεπε να έχει χτυπήσει την τζακένα. Ναι, και αφού δεν μπόρεσα να τη χτυπήσω, ξέσπασα πάνω σου. Δεν έχει τεχνική. Ίσως και να έχει δίκιο. Ίσως να μην έχω τεχνική. Κουράστηκα που δεν με πρόσεχες όταν σου έλεγα ότι ήθελα άλλες 20 μέρες. Ότι δεν είναι καλό το χέρι μου. Τι έπαθε το χέρι σου, αγάπη μου? Τίποτα, σαχλαμάρεις. Παιδικά παραμύθια. Πώς παιδικά παραμύθια, εφόσον λέω ότι πονάει, πονάει. Ακού να σου πω κάτι, μάνα. Αν στο box δεν έχει στόχους, δεν θα γίνεις ποτέ πρωταθλήτρια, ποτέ. Ολοβλακίες λες. Δίκιο έχεις. Μαζί σου δεν θα γίνω ποτέ πρωταθλήτρια. Είσαι ευχαριστημένος τώρα, χάρηκες. Τώρα χάρηκες. Την πιέζεις, κοίτα τι της έκανες. Αχ, Θεέ μου, πώς βγαίνει αυτό? Και εσύ σταμάτα τις αηδίες. Σταμάτα να κλαις, μην κλαις. Μην κλαις, ένα μάτσι ήταν μόνο. Όχι, δεν ήταν ένα μάτσι μόνο, Ντάλμα. Έτσι δεν θα παίξω ξανά, στορκίζομαι. Με το γιο σου ούτε μέχρι τη γωνία δεν πάω. Τελειώσαμε. Σταμάτα τις αηδίες, πάμε σπίτι. Εσύ να πας όπου θέλεις. Εγώ πάω στο γιατρό να μου δώσει κάτι να περάσει το χέρι μου. Θα έρθω εγώ μαζί σου, αγάπη μου. Στάσου να το βγάλω αυτό το πράγμα. Συγχώρα Χουάν, μα δεν καταλαβαίνω. Τι πράγμα? Με εξουσιοδότησες, μόλις βρω κάποιο ενδιαφέρον οικόπεδο στην περιοχή, να το αγοράσω. Σε καλή τιμή. Μα αυτές είναι οι τιμές που παίζουν στην αγορά τώρα, Χουάν. Απλώς εσύ λείπεις πολύ καιρό στο εξωτερικό. Μου λες ψέματα. Με συγχωρείτε. Κοίτα. Σε αυτή τη τιμή πουλήθηκε το διπλανό οικόπεδο την προηγούμενη εβδομάδα. Δεν είχα ενημερωθεί γι' αυτό. Ναι, είχες ενημερωθεί. Σε είχε ενημερώσει ο Κριστιάνη. Πήγες να τα τσεπώσεις, Εριάρτε. Όχι, Χουάν, σε παρακαλώ, μην το λες αυτό. Πόσα συμφώνησες? 10? 11? 10%. Μα, Χουάν, μπορείς να μιλήσεις με αυτούς αν θες. Τελειώσαμε. Δεν θα σε καταγγείλει επειδή του είπες την αλήθεια. Μην ανησυχείς για την παρέτηση, θα τη συντάξω εγώ. Γεια! Γεια. Τίτο! Αχ, πόσο θέλω να πιω ένα τσάι. Όλο τι θα πιει σκέφτεσαι. Κάνε γρήγορα, κάνεις 10 ώρες να πάρεις τα πόδια σου. Μην καθυστερείς άλλο, έλα. Να πιω λίγο. Δεν μπορώ να περιμένω άλλο, άντε. Μη φωνάζεις, είμαστε σπίτι τώρα. Α, δεν είχα καταλάβει ότι μπήκαμε στο παλάτι του Μπάκιγχαμ. Θα τα βάλεις τώρα με τη μάνα σου επειδή μένεις σε αυτό το φτωχόσπιτο. Παράτα με. Άρχισε κιόλας ο δεύτερος γύρος, σταματήστε, κόφτε το. Άντε τώρα, μικρή μου, άντε, θα σου φέρω και σε ένα τσάι. Καλύτερα να πάω μέσα γιατί. Πας γυρεύοντας για καυγάτες Εσύ πας γυρεύοντας για άλλη μια μπουνιά. Μα πώς θες να μην τρελαίνομαι, θέλεις να αφήσεις τον box για 3 μήνες, γιατί, για το χέρι. Μα καλά δεν άκουσες τι μου είπε ο γιατρός. Δεν ξέρει αυτό, αυτό, σένα και από μένα. Το είπε καθαρά. Αν δεν ξεκουράσω το χέρι μου σε λίγο, ούτε που θα χαιρετάω. Και πώς θα ζήσουμε. Αν σταματήσει τους αγώνες, δεν θα έχουμε φράγκα. Και χωρίς φράγκα δεν θα έχουμε φαΐ ούτε ψωμοτήρι. Τι να σου πω, Κίκια, θα ψάξω να βρω δουλειά. Και τι ξέρεις να κάνεις. Απ' όλα ξέρω να κάνω. Ναι. Είχε πέσει, σημειώνω. Να διπλώνω χαρτί υγείας στις τουαλέτες. Να διπλώνεις χαρτί υγείας στις τουαλέτες ή τι άλλο. Να βάζω την πάπια στους ηλικιωμένους, ορίστε. Αυτή κακομοιριά, τι άλλο. Λέγε. Να πουλάω τάπερ. Τι είναι τα τάπερ? Είσαι εντελώς άσχετος. Tupperware. Α, Tupperware, ναι. Α, σε βλέπω να ψάξεις για πελάτες στον δρόμο παρέα με τη Λούνα. Ωραία ιδέα. Πολύ ωραία. Δικό μου το πρόβλημα τι θα κάνω. Πάντως δεν θα παίρνεις ούτε μία δεκάρα από αυτά που θα βγάζω από το δρόμο. Προτού συνεχίσεις να με κατηγορείς ότι με συντήρεις, ότι στα τρώω, ότι είμαι ρεμάλι. Προτού λοιπόν. Πάω να πιω μπύρες με τους φίλους μου. Au revoir. Ξέρω και αγγλικά, σιγά μην καταλαβαίνεις εσύ. Άι, πήγαινε να μεγαλώσεις την κοιλιά σου. Να δούμε που θα τη φτάσεις. Μπορώ να μάθω τι θέλεις. Να μάθω πώς θα συνεχιστεί η ιστορία.
Τι θέλεις, πού να ξέρω ότι ο ξάδερφός μου θα γύρισε ξαφνικά. Όμως γύρισε. Και ξέρεις κάτι, δεν θα πληρώσω μόνο εγώ. Οι δουλειές είναι ρώσικη ρουλέτα, φίλε. Όλα είναι στον αέρα, είναι απίστευτο. Ρώσικη ρουλέτα που με σκότωσε. Εγώ έκανα αυτό που με διέταξες. Και ξέρεις κάτι, δεν έχω κανένα πρόβλημα να πάω πάνω και να τα πω όλα στον ξάδερφό σου. Όχι, όχι. Ας αφήσουμε στην άκρη τις απειλές, γιατί ξέρεις ότι δεν μ' αρέσουν. Επομένως θα τα αφήσεις όλα πάνω μου. Αυτά τα χέρια έχουν δύναμη. Την επόμενη εβδομάδα, μόλις φτιάξουν όλα, θα σε φωνάξω. Και τώρα εξαφανίσου. Να σου βάλω, μικρή μου, κι άλλο πάγο? Όχι, είμαι καλά. Καλά είσαι? Εντάξει. Ω, κοίτα πως ξεπρίστηκε. Πονάς πολύ? Πολύ λίγο. Πολύ λίγο. Τώρα σε πονάει πολύ λίγο. Θα δεις ότι την επόμενη εβδομάδα θα είσαι καλά. Θα αρχίσεις την προπόνηση και τους αγώνες σου και όλα θα είναι καλά. Ντάλμα, αν ο Κίκης έστειλε για να με καλοπιάσεις, θα θυμώσω πολύ. Γιατί το λες αυτό, καλή μου? Ξέρεις ότι στα λέω όλα αυτά για να σε κάνω να νιώσεις καλά. Το ξέρω, συγχώραμε. Το ξέρω, συγχώραμε. Εξάλλου ξέρεις ότι εγώ πάντα παίρνω το δικό σου μέρος. Και ξέρεις τι λέω σε όσους με ρωτάνε τι είσαι για μένα? Ξέρεις, μικρή μου, τι λέω σε όλους αυτούς? Ότι εσύ είσαι η χαρά μου, το κοριτσάκι μου. Μα μου είσαι η κόρη που ποτέ δεν απέκτησα. Θέλω μια καλύτερη ζωή, Ντάλμα. Και για σένα και για τον Κίκε. Ακόμα και για τη γυναίκα που με εγκατέλειψε το θέλω αυτό. Ξέρω, αγάπη μου, το ξέρω και θα τα καταφέρεις. Το ορκίζομαι. Και ξέρεις γιατί? Γιατί είσαι καλή. Γιατί είσαι πολύ όμορφη, γιατί είσαι πολύ εργατική, γιατί είσαι ένα κομμάτι μάλα. Μα τι συμβαίνει, Μαϊμού, τι συμβαίνει? Σου μιλάω, πού πας? Πού? Αν είναι δυνατόν, θα σπάγα το πόδι μου. Ποια ηλίθεια άφησε αυτόν εδώ τον κουβά εδώ στη μέση της αυλής? Θα σκοτωθεί κανένας άνθρωπος, αμάν πια. Τι συμβαίνει, ποια είπες ηλίθεια? Για πες μου να σε σπάσω στο ξύλο. Ο κουβάς είναι δικός σου. Ναι, δικός μου είναι, γιατί? Τότε σένα είπα ηλίθεια, ψωνάρα, ψωνάρα. Θα ζω χαρούμενη. Και νομίζεις να με σκοτώσεις, βλαμμένη, θα σε πιάσω από τα μαλλιά. Κοίτα, χωρίς τα σκουριά, κοίτα μέσα, άντε πήγαινε, άντε μπράβο. Τι λες εσύ τώρα? Μην κάνεις την έξυπνη και δώσε μου πίσω τα χρήματα που μου χρωστάς. Έτσι. Λοιπόν, είσαι πολύ ανέστητη. Πάρα πολύ ανέστητη. Μα πώς μπορείς να μου ζητάς τα χρήματα μπροστά στην κοπέλα, αφού ξέρεις ότι θα σου τα επιστρέψω? Ξέρεις πότε θα στα επιστρέψω? Όχι τώρα. Όταν γίνεις επιτέλους άνθρωπος. Κουφιοκέφαλη. Όταν γίνω άνθρωπος, άντε από εδώ πέρα, ρε ψωνάρα που το παίζεις και εσύ γιατί της δίνεις σημασία, μου λες? Γιατί δουλεύω και κουράζομαι. Αχ, τώρα που ανέφερες για τη δουλειά. Αχ, συγχώρα με, μικρή μου, έχεις δίκιο, ναι, δεν σε ρώτησα. Πώς τα πήγες στο μάτς, αλήθεια, πώς τα πήγες? Μαύρα χάλια. Έχασα. Πονούσε το χέρι? Αυτό. Αχ, Μαϊμού, λυπάμαι. Καλά, δεν πειράζει. Απλώς ήθελα να σε ρωτήσω για κάτι. Αν είναι δυνατόν, συναγερμό έχει αυτό στην κοιλιά του. Μόλις με δει αρχίσουν οι διαταγές. Φέρε τον κουφά, φέρε το φαγητό, φέρε το ένα, φέρε το άλλο. Αμάν πια δεν μπορώ τώρα! Κίμπερλι, τι θέλεις? Πίσω! Ήθελα μονάχα να σε ρωτήσω κάτι σχετικά με τη δουλειά σου. Τι θέλεις από τη δουλειά μου? Εκεί που εργάζεσαι εσύ, έχει καμιά δουλειά και για μένα? Θέλεις? Βλέπεις τι είσαι. Πόσες φορές πρέπει να σου το πω? Γρήγορα πάμε. Έλα, σε παρακαλώ, δεν πρέπει να μπαίνεις σε αυτό το δωμάτιο. Βλέπεις. Καλά, τώρα μόλις φύγε γρήγορα. Γεια σου, Ρόζα. Γεια σου, Ρόζα, τι κάνεις? Πώς είσαι? Καλά. Όλα καλά? Χαίρομαι που σε βλέπω. Και εγώ χαίρομαι. Θα φάμε τίποτα? Φυσικά, η Δεσποινής με ειδοποίησε. Μόνο που πρέπει να περιμένετε. Κανένα πρόβλημα. Γεια σου, Τόνι. Γεια σου, Χουάν, πώς είσαι? Μπες μέσα γρήγορα. Επιστρέφω αμέσως. Εντάξει. Τώρα εσύ και εγώ. Όχι, στάσου. Πρέπει να σου πω κάτι που μου συνέβη στην τράπεζα. Όχι, μετά να μου πεις. Όχι, στάσου. Μόλις βγήκα από την τράπεζα, έπεσα πάνω σε μία με μια κάμερα. Μου λέει, Λουτσία, είναι αλήθεια πως εσύ και ο Χουάν τσακωθήκατε? Μα τι την νοιάζει αυτή την ηλίθεια? Περίμενε. Άκου, της λέω, όχι καμιά σχέση. Ο Χουάν είναι στην Αμερική γιατί κάνει ένα μάστερ. Είμαστε πάρα πολύ καλά. Περίμενε. Δεύτερη ερώτηση. Πότε παντρευόσαστε? Της λέω, μόλις έρθει ο Χουάν θα παντρευτούμε. Εσύ το είπες αυτό? Όχι, χαζέ. Σιγά μην της πω κάτι τέτοιο. Μια πλάκα σου έκανα, δεν έγινε τίποτα. Ξέρεις τι θα κάνουμε? Τι? Θα πάμε πάνω. Πριν από το φαγητό. Και μετά το φαγητό.
Τι έγινε, Τάνο? Τι κάνεις? Είναι αργά. Θα πιούμε κανένα ποτό? Σε τύλιξε η φωτιά και δεν έκανες τίποτα? Και κάποιος πήγε να σε σώσει, ποιος ήταν? Δεν ξέρω, φίλε, ήταν ένα όνειρο. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό, Μήπως επειδή έφυγες από τις πίστες έγινες λίγο μαλθακός? Λοιπόν, πες μου, για ποιο λόγο δεν μπορείς να γυρίσεις πίσω στις πίστες, Τι να πω, Τάνο. Μετά το ατύχημα της Άνδριας έχασα το κίνητρο, τι να πω. Τους χρόνους, τις προπονήσεις... Μα της άρεσε πάρα πολύ. Όχι, δεν της άρεσε. Δεν της άρεσε. Έλεγε ότι της άρεσε για να με συνοδεύει, αλλά πέθανε από το φόβο. Έπειτα και ο Όμιλος με είχε απορροφήσει με τις συσκέψεις, με τα προβλήματα. Αυτό σου λέω, ευκαιρία να ξεσκάσεις, να γκαζώσεις για μια ακόμη φορά στη ζωή σου. Τέλειο. Κοίτα τι ωραίο που είναι. Δεν ξέρεις πόσο τρέχει. Δεν θέλεις να πας μια βολτίτσα? Στο καλό. Τι κάνεις, Ντάλμα? Μα τι συμβαίνει, τι ώρα είναι? 6:30. Μα έπεσες από το κρεβάτι σου, εσύ τι συμβαίνει, τι έπαθες? Σιγά, Ντάλμα, δεν θέλω να μας ακούσω, Κίκε. Μην ανησυχείς γι' αυτό, έτσι τύφλα που ήρθε χθες βράδυ, σιγά μην ακούσει τίποτα. Πάλι ξημερώματα ήρθε. Μη στεναχωριέσαι, μαϊμού, το ξέρουμε καλά. Τι θες, έλα πες μου. Να, η Κίμπερλι χθες μου είπε ότι ίσως μπορεί να μου βρει μια δουλειά εκεί που εργάζεται αυτή. Αλήθεια, πολύ καλά σου εξηγήθηκε. Και τι δουλειά θα είναι? Σε ένα γραφείο. Δεν μπόρεσε να μου πει περισσότερα, μόνο ότι είναι πολύ καλή εταιρεία. Πως πρέπει να πάω καλά ντυμένη. Πρέτα πόρτε, νομίζω είπε. Νομίζω ότι έτσι το λένε. Πάντως την πατήσαμε, γιατί ούτε εσύ ούτε εγώ έχουμε καλά ρούχα. Καλά, γι' αυτό ήρθα εδώ, μήπως σκεφτείς κάτι εσύ. Καλά, άσε με να σκεφτώ, να σκεφτώ. Κάτι σκέφτηκα, αλλά δυστυχώς πρέπει να ζητήσω χάρη από αυτή τη χαζή. Λούνα! Ναι, πάμε. Λούνα! Ξύπνα! Λούνα! Ξύπνα! Πάθατε τέτοια ώρα, μου λέτε? Τι, έπιασε φωτιά το σπίτι, μπήκανε κλέφτες, τι συμβαίνει? Μη λες ανοησίες, περίμενε! Σε θέλω γιατί η μικρή χρειάζεται τη βοήθειά σου, μια χάρη δηλαδή. Πρέπει να πάει σε μια δουλειά και ξέρεις τι συμβαίνει. Δεν έχει ρούχα. Και η μόνη που έχει ρούχα σε αυτό το μέρος δεν παίρνω εύκολα στροφές. Κάτσε, τι ρούχα θες, δεν καταλαβαίνω. Μίλα, πες. Καλέ, εκείνο το μαύρο φόρεμα που έχεις με τις πουλιες, αυτό που φοράς όταν σε φωνάζουν από τα κανάλια. Α, το Versace. Ναι, αυτό. Άντε, δώσ' της το. Καλά. Καλά, εντάξει, αλλά επειδή είσαι εσύ, εντάξει, θα το προσέχεις γιατί είναι πολύ ακριβό φόρεμα. Φυσικά, αφού ξέρεις ότι κάνω μπάνιο κάθε μέρα, τι λες? Εντάξει, περίμενε ένα λεπτό. Σε ευχαριστώ, Λούνα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Λούνα. Γιατί το είπα αυτό, σε περνάει βρωμιάρα? Μην πεις κουβέντα στον Κίκε. Αυτό μας έλειπε, μην ανησυχείς για καμιά χαζή. Με πέρασες, πάω να κοιμηθώ τώρα γιατί με σήκωσες πολύ νωρίς, μαϊμού. Θα είσαι μια κούκλα, πιο όμορφη από ότι είσαι. Μην είναι και κολλητό γιατί έχω κοιλιά. Otra vez, para los pibes. Qué chica tan bonita, qué chica tan bonita. Lástima que sos muy loquita. Qué chica tan preciosa, qué gata tan hermosa. Ετοιμάζει τα μάξι του Ντιτζόρτζιο και ο Μαρτίν τι λέει? Τίποτα δεν είπε. Αν τυχόν μάθει ο Αλμπέρτο ότι μου το έδωσες θα με σκοτώσει, έτσι. Εσένα θα σκοτώσει. Εμένα θα σκοτώσει. Χουάν, κάνε 2 βόλτες αργά και μετά ξεκίνανε. Ναι, ξέρω. Πρόσεξε γιατί η μηχανή είναι καινούρια. Μην μου το διαλύσεις. Ναι, εγώ στο δάνεισα και το έχω ήδη μετανιώσει. Χουάν, να το προσέχεις. Πώς λέτε.
Καλημέρα. Γεια, Ρόζα, τι κάνεις? Πολύ καλά, ευχαριστώ. Ο Χουάν? Δεν τον έχω δει καθόλου από το πρωί. Να σας ετοιμάσω πρωινό, δεσποινής. Όχι, ευχαριστώ, Ρόζα. Όχι, άργησα ήδη πολύ. Με πήρε ο ύπνος εδώ. Ο Χουάν ήταν κουρασμένος και δεν μπόρεσε να με πάει. Ρόζα, να σε ρωτήσω κάτι. Όταν ο Χουάν έλειπε, του τηλεφώνησαν μήπως άγνωστοι άνθρωποι ή περίεργοι? Δεν κατάλαβα την ερώτηση. Αν τον πήρε καμιά γυναίκα? Όχι, από όσο θυμάμαι, όχι. Λυπάμαι πολύ, αλλά αυτές τις πληροφορίες τις δίνω μόνο στο Χουάν, αποκλειστικά στο Χουάν. Πείτε μου, θέλετε τώρα να σας φέρω πρωινό? Όχι, Ρόζα, ευχαριστώ. Γεια σας τότε. Στο καλό. Καλημέρα. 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 Πώς και μαζεύτηκαν τόσα όμορφα κορίτσια στο γραφείο? Να ψάχνουμε για μια νέα γραμματέα. Πάρτες όλες. Έκανα μια έρευνα για τον Εριάρτε. Όλοι οι δρόμοι οδηγούν στο Μιγγέλ. Μη βλέπεις φαντάσματα εκεί που δεν υπάρχουν, Αλφρέντο. Ο Μιγγέλ είναι εξαδερφός μου. Ποτέ δεν θα έκανε κάτι για να βλάψει εμένα ή την εταιρεία. Επίτρεψέ μου να διαφωνήσω. Όχι, δεν θα στο επιτρέψω. Είναι η μόνη οικογένεια που έχω. Α, εντάξει. Αφού χρειάζεσαι τόσο πολύ μια οικογένεια. Τι? Λέω, μήπως ήρθε η ώρα να φτιάξεις τη δική σου οικογένεια. Ώρες κάνεις σαν τη μάνα μου, το ξέρεις. Όχι, δεν είμαι η μάνα σου. Ανησυχώ για σένα. Προσπάθησα, φίλε. Ήθελα να κάνω την οικογένειά μου και το ξέρεις. Ναι, αλλά πάνε 7 χρόνια από τότε που η άντρια. Θα το πεις ή δεν θα το πεις? Δεν μπορώ. Καλημέρα, πώς είστε σήμερα? Καλημέρα. Πρέπει να είσαι χαρούμενη που έχεις τόσες γυναίκες να γδάρεις, έτσι? Δεν γίνεται, γιατί όλες έχουν κάνει πλαστική, Χουάν. Η πιο νέα είναι 35. Τόνι Μπότοξ με περιμένουν πίσω από αυτή την πόρτα. Τι θα ήθελες, Μερσέντες? Πήρε η Τερέζα Χίλ από το ίδρυμα. Α, τι είπε? Είναι χάλια. Έπεσε το ταβάνι της τραπεζαρίας στο κεφάλι τους. Άντε. Κοίτα τι γίνεται εδώ, κοίτα τι γίνεται, Θεέ μου, κοίτα πώς γίναμε. Τουλάχιστον δεν υποχώρησε η στέγη, για όνομα του Θεού. Για σταματήστε με την μπάλα, το μόνο που μου έλειπε να μου σπάσετε το τζάμι. Καλά. Όχι αυτό, Έλα, κόκκι. Καλά, εντάξει. Λάουρα. Τι συμβαίνει? Έλα. Τι? Έλα, σου λέω. Βάψ' την εσύ τώρα. Τι συμβαίνει? Κοίτα ποια ήρθε. Η ηλίθεια από την εισαγγελία, ωραία. Προσπάθησε να ακούσεις τι λέμε την Τερέζα, εντάξει? Πρόσεχε την κόκκι. Ναι. Συγχωρέστε με για το χάλι, αλλά μας έπεσε το ταβάνι. Αυτό είναι καταστροφή. Η αλήθεια είναι ότι στην αρχή ήθελα να σου μιλήσω στο τηλέφωνο. Όμως είπα να έρθω να σε δω, γιατί έχω νέα για τα αδέρφια Φερνάντες. Έλα, πες μου τι συμβαίνει. Από ό,τι φαίνεται υπάρχει μια οικογένεια. Άκου να σου πω, ο εισαγγελέας δεν μπορεί να χωρίσει τα αδέρφια. Το συζητήσαμε αυτό στην τελευταία ακρόαση. Έχεις δίκιο και εγώ συμφωνώ σε αυτό το σημείο. Όμως αυτός αποφασίζει. Γεια σας, τι κάνετε? Ήρθα για τη δουλειά. Τη θέση εργασίας. Γεια σας, τι κάνετε? Ήρθα για τη δουλειά εκ μέρους της Κίμπερλι. Μαμά! Τι συμβαίνει? Η μαϊμού, πού είναι η μαϊμού? Και πού να ξέρω εγώ που είναι η μαϊμού? Δεν μπορώ να τη βρω πουθενά, ξέρεις που είναι? Δεν ξέρω, κοίταξε το δωμάτιό της. Κοίταξα ήδη, αλλά δεν είναι εκεί πέρα. Και πού να ξέρω, δεν είμαι μάντισσα. Λες να σηκώθηκε να φύγε για πάντα?
Αχ, Κίκε, σε Έλα, τι παρακαλώ, λες? μην αρχίζεις το μελόδραμα. Πανικοβλήθηκες. Λες κι είσαι μωρό παιδί. Εγώ. Αυτά να τα σκέφτεσαι όταν την κάνεις ρόμπα τη μικρή, όταν τη μαλώνεις και την κάνεις να κλαίει. Εγώ, Αυτό σου λέω. αυτοτριθερότητες είναι μόνο. Έλα, μην πες με δουλεύεις εμένα, Κίκε. Και εσύ θα στραφείς εναντίον μου. Και εσύ θα μου γυρίσεις την πλάτη, μάνα. Ωραία. Όσες ήρθατε από πρακτορείο επ' την Αγγελία, συμπληρώστε την αίτηση. Πάρε, μοίρασέ τα. Κεφαλαία γράμματα και πολύ καθαρά. Απαγορεύεται το κάπνισμα. Ευχαριστώ πολύ. Ποια είναι η πρώτη? Εγώ. Πολύ καλά, έλα μαζί μου. Οι υπόλοιπες σχηματίστε ουρά και θα σας φωνάζουμε μία-μία. Περάστε. Καλημέρα, ήρθα για τη θέση που ψάχνετε. Καλημέρα, ήρθα για τη θέση που... Μαϊμού! Αχ, τι κάνεις, τι κάνεις. Χαίρομαι που ήρθες. Ναι, είναι πάρα πολλές οι κοπέλες. Ναι, αλλά μην ανησυχείς, γιατί αν η Mercedes δεν σε πάρει με καλό μάτι, δεν θα σε πάρει ποτέ. Με αυτή τη Mercedes πρέπει να μιλήσω κι εγώ? Ναι, πρέπει να μιλήσεις μαζί της. Πάντως είναι πολύ άγρια, στο λέω να το ξέρεις. Πολύ άγρια. Μαζί μου να μην το παίξει άγρια, γιατί θα της ρίξω μπουνιά. Πώς είμαι? Μια χαρά, μια χαρά. Είσαι κούκλα, ναι. Κοίτα, μείνε εδώ, να μην σε δουν πολλές. Πάω να σου φέρω ένα χαρτί να γράψεις όνομα και επίθετο για να μην σου πάρουν τη σειρά, έτσι. Μείνε εδώ. Ευχαριστώ, Κίμπερλι. Χουάν, κοίτα πώς έγινες. Όχι, μην ανησυχείς. Τελικά ο δάσκαλος έχει δίκιο. Πρέπει να το γκρεμίσουμε και να το ξαναφτιάξουμε. Ναι, και να προσευχηθούμε να μην βρέξει πριν το τελειώσουμε. Ναι, πράγματι. Λοιπόν, μην ανησυχείς. Σήμερα κιόλας θα έρθει το συνεργείο και τα υλικά. Όχι, όχι, θα πάω να φωνάξω τα παιδιά από τη γειτονιά. Γιατί να φωνάξεις τα παιδιά? Όχι, Τερέζα, αυτά θα το φτιάξουμε εμείς οι δύο. Βλέπεις, Σίλβιο, τι φίλο που έχω εγώ. Κούκλος και καλό παιδί. Είναι πολύ ωραίος. Τερέζα, πρέπει να μιλήσουμε ιδιαιτέρως. Συγγνώμη, καλημέρα, τι συμβαίνει? Συγγνώμη, καλημέρα, πρέπει να μιλήσουμε ιδιαιτέρως. Τώρα δεν μπορώ, έχω κόσμο. Δεν με νοιάζει με ποιον είσαι. Μου υποσχέθηκες ότι ο εισαγγελέας δεν θα μας χωρίσει. Μ' αρέσει που κάνουν τους πλούσιους. Σκέτη πλαστικούρα αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Αν έχουμε νέα, θα σας ειδοποιήσουμε. Ποιος έχει σειρά? Εγώ. Καλημέρα. Ήρθα για τη θέση της γραμματέως εκ μέρους της... Μια στιγμή θα πρέπει να περιμένεις. Δεν είναι η σειρά σου, αλλά εσύ... Όχι, μα ήρθα εγώ. Όχι, θα πρέπει να περιμένεις ούτως ή άλλως. Πέρασε. Χαζή ξανθιά. Δεν μου αρέσει να κρυφακούτε πίσω από τις πόρτες, γιατί εκτός το ότι είναι αγένεια, καταλαβαίνεις και λάθος πράγματα. Όχι, μια χαρά τα κατάλαβα όλα. Ο εισαγγελέας θέλει να μας πάρει την κόκκι. Όχι, δεν είναι έτσι. Ναι, έτσι είναι. Η υπάλληλος έτσι είπε. Και εγώ είπα σε αυτή την υπάλληλο ότι απαιτώ να με δεχτεί ο εισαγγελέας σήμερα το απόγευμα κιόλας. Ο εισαγγελέας δεν νοιάζεται καθόλου για μας. Ηρέμησε επιτέλους, Χωσέ. Δεν θα σας χωρίσει κανείς. Εγώ στο υπόσχομαι. Πήγαινε τώρα. Χωσέ. Πίστεψέ με, αγόρι μου, στο υπόσχομαι. Εγώ θα το κανονίσω. Είστε μάρτυρας. Αν δεν γίνει έτσι... Γεια. Γεια. Τι συμβαίνει με τα παιδιά? Φυσικά, εγώ είμαι αυτή που βλέπει τις υποψήφιες. Εντάξει, φυλάκια. Ευχαριστώ πολύ που ήρθατε. Θα σας ειδοποιήσουμε. Ωραία. Λοιπόν, ποια έχει σειρά? Πολύ καλά, τελειώσαμε. Εγώ έχω. Α. Για πες μου εσύ, τι ήρθες να κάνεις εδώ? Εξήγησέ μου. Ήρθα για τον ίδιο λόγο που ήρθαν και οι άλλες. Για τη δουλειά. Μα εμείς ψάχνουμε μια κοπέλα για τη θέση της γραμματέως. Λοιπόν. Γραμματέα θέλουμε. Και. Τι λοιπόν, δεν μου γεμίζεις το μάτι, αγάπη μου. Δεν έχεις το προφίλ της κοπέλας που χρειαζόμαστε. Γι' αυτό συγγνώμη που έχασες το χρόνο σου. Μπορείς να φύγεις. Χάρηκα πολύ. Μα δεν με δοκιμάσατε καν. Έλα, Χουάν. Πού είναι ο Αλφρέντο? Στον οδοντίατρο. Πες σε μένα. Βρες το πολλάκι και να έρθει επειγόντως στο ίδρυμα με τους δικούς του. Το χρειάζομαι. Και πάρε τη Ρόζα να μου στείλει καθαρά ρούχα από το σπίτι, εντάξει? Αχ, δεν ξέρω πώς να σε ευχαριστήσω. Δεν χρειάζεται να με ευχαριστήσεις. Χουάν, είσαι τόσο καλός που ο Θεός θα σε ανταμείψει. Με αντάμειψε ήδη. Υπάρχουν τόσοι που έχουν τα τριπλάσια από σένα και δεν δίνουν τίποτα. Δικό του θέμα, Τερέζα. Ξέρεις, όλη αυτή η αγάπη που δίνεις θα
θα σου επιστραφεί. Μαϊμού, πώς τα πήγες? Χάλια. Με εξευτέλισε. Στο είπα, σου είπα ότι είναι μια σκύλα, Μαϊμού. Δεν πειράζει, όμως τουλάχιστον έκανες την προσπάθεια. Δεν ήρθα εδώ για το τίποτα. Μαϊμού, άφησέ την. Γιατί... Συγγνώμη, ξέρεις τι συμβαίνει, έχω μια μικρή απορία. Απορία? Τι εννοούσατε ότι δεν έχω προφίλ, τι σημαίνει? Τι σημαίνει προφίλ? Ναι. Θέλεις να σου εξηγήσω τι σημαίνει προφίλ? Σε παρακαλώ. Ακού, προφίλ είναι αυτό που ψάχνουμε εμείς. Ψάχνουμε μια κοπέλα που να ξέρει να μιλάει, να μην μασάει τα λόγια της. Μπορεί να είσαι ωραία, αλλά τώρα δείχνεις χάλια. Τι άλλο θέλεις να σου πω? Επίτρεψέ μου, έχω πολλή δουλειά. Μου λες κατά μου τώρα ότι είμαι χάλια? Όχι. Δεν είπα ότι είσαι χάλια. Είπα ότι δείχνεις χάλια, ότι μοιάζεις χάλια. Συγγνώμη. Για να ξέρεις. Αυτό είναι ένα ακριβό φόρεμα που μου δάνεισε μια φίλη μου που δουλεύει στην τηλεόραση. Φυσικά. Νόμισες ότι ήρθες σε casting. Μην γίνεσαι γελία, άσε με να φύγω. Γελία θα γίνει μήπως όταν στην τζακίσω. Ζητά μου συγγνώμη γιατί θα σε σκοτώσω. Θα σου ξερισώσω τα μαλλιά τρικα. Ζητά μου συγγνώμη. Αφήστε με. Σου λούπω τη φοράδα, θα σε σκοτώσω, το ξέρεις. Αφήστε με. Κυρία, είστε καλά? Θα σας φέρω κάτι. Μα αυτή είναι τρέλη. Άσε με. Μα αυτή είναι τρέλη, τι της έκανα? Αχ, Αλφρέντο, μια τρελή με άρπαξε από εδώ. Νομίζω ότι θα λιποθυμίσω, πιάσε με. Πιάσε με, σου λέω, πιάσε με. Άσε με, ηλίθιε. Άσε με, σου λέω. Φύγε από εδώ. Μ' αγγίζεις. Άσε με, έξω. ηλίθιε. Έξω, λέω. Μην ξανάρθεις. Τερέζα! Ναι. Πάρε. Γράμμα. Από το Χωσέ. Το σκάσανε. Αυτά τα παιδιά θα με τρελάνουν. Χωσέ, μπορώ να μάθω που πάμε? Θα πάμε κάπου που δεν πρόκειται να μας χωρίσουν. Ξέρεις εσύ που είναι αυτό το μέρος? Είσαι καλά? Όχι. Τα μαύρα μου τα χάλια έχω. Μπορώ να σε βοηθήσω? Εγώ φταίω για όλα. Ήρθα να ζητήσω δουλειά σε αυτό το μέρος. Σε ποιο μέρος? Στο Κισαδίγια. Όμιλος είναι νομίζω. Με ποιο μίλησες? Με μια σκύλα που έχει μεγάλη ιδέα για τον εαυτό της. Σκουπί σου. Θες να φύγουμε από τη βροχή? Όχι, εμένα δεν με νοιάζει να βροχώ. Θέλουν μία καθώς πρέπει. Που να μιλάει σωστά, είπε ότι είμαι σαν κλόουν. Εγώ δεν είμαι κλόουν, έτσι. Είμαι ντυμένη σαν κλόουν. Όχι. Είσαι ντυμένη απλώς διαφορετικά από ό,τι συνηθίζουν οι γυναίκες να ντύνονται όταν πάνε για δουλειά. Πού να ξέρω εγώ πώς έπρεπε να ντυθώ? Εγώ έκανα ό,τι μου είπε η Λούνα. Η Λούνα, ποια είναι αυτή? Μια γειτόνισσα που δουλεύει στην τηλεόραση. Γνωρίζει όλους τους καλλιτέχνες.
Τι σου είπαν εκεί μέσα που σε πόνεσε τόσο? Ότι είμαι χάλια. Μπορεί να είμαι χάλια, αλλά είμαι τίμια και είμαι καθαρή. Πάντα πάω στη δουλειά μου την ώρα που πρέπει. Ποτέ δεν έκλεψα τίποτα από πουθενά. Μήπως δεν μετράει το να είσαι τίμια? Και αν χρειάζεται να σφουγγαρίσω το πάτωμα θα το κάνω. Εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα. Μη με κοιτάς έτσι, είμαι λίγο κλαψιάρα, κλαίω συνέχεια. Και εσύ εργάζεσαι εκεί πέρα? Ναι. Στο Κεσαδίγια? Στο Κεσαδίγια, ναι. Άρα πρέπει να ξέρεις αυτή που έβρισα. Α, φυσικά. Αλλά δεν θα πω τίποτα, μην ανησυχείς. Πώς σε λένε? Σαρίτα. Γιατί γελάς? Σταμάτησε η βροχή. Α, ναι. Mi sangre, mi droga y rubí, mi parte de vos, mi destino. Tu nombre me sabe a jazmín. Tu nombre no tiene palabras, si está escrito en mi y de pronto sale de cualquier lugar. No sabe más que hacerme sentir mal. Tu nombre tan inoportuno no sabe llamar. Y es así que trato de contarte todo esto que siento. Es así que estoy adormecido en el mar de ilusión. Es así que todo vale todo y todo es eterno.